Amen.
εξηράνθη παρακρίμα ησυχή, και οι δόντες οι μαθητέ θαύμασαν λέγοντες, πως παρακρίμα εξηράνθη ησυχή. Αποκριθήστε ο Ιησούς είπεν αυτοίς, αμήν λέγω ημί, εάν έχετε πίστη και μη διακριθείτε, που μόνο το της οικής πείσετε, αλλά καντόρι τούτο είπετε, άρχιτη και βλήτητη εις την θάλασσα γεννήσετε. Και πάντα όσαν ετήσετε την προσευχή, πιστεύοντες λείψεστε. Και ελθόντι αυτό εις των ιερών, προσήλθον αυτό διδάσκοντι οι αρχιερείς και οι πρεσβύτεροι του λαού λέγοντες, εν ποια εξουσία ταύτα ποιείς, και τίση έδωκε την εξουσία ταύτη. Αποκριθήστε Ιησούς είπεν αυτοίς, ερωτήσω ημάς καγώ λόγον ένα, ον εάν είπείτε μη, καγώ ημιν ερώ εν ποια εξουσία ταύτα ποιώ. Το βάπτισμα Ιωάννου πόθεν ή, εξ ουρανού ή εξ ανθρώπων. Οι δε διελογίζοντο παρέ αυτοίς λέγοντες, εάν είπομεν εξ ουρανού, ερεί ημί, διάτι ούν που και πιστεύσατε αυτό, εάν δε είπομεν εξ ανθρώπων, φοβούμεθα των όφνων, πάντες γαρέχουσι τον Ιωάννην ως προφήτη. Και αποκριθέντες το Ιησού είπον, ουκ είδαμεν. Έφη αυτής και αυτός, ουδέ εγώ λέγω ημίν, εν ποια εξουσία ταύτα ποιώ. Τι δε ημίν δοκεί, άνθρωπος είχε τέκνα δύο, και προσελθόν το πρώτο είπε, τέκνον είπαγε, σήμερον εργάζου το απελώνει μου. Ο δε αποκριθής είπε, ου θέλω, ύστερον δε μεταμεληθείς απήλθε. Και προσελθόν το δεύτερο είπεν ως αυτός, ο δε αποκριθής είπε, εγώ Κύριε και ουκ απήλθε. Τις εκ των δύο επίσε το θέλημα του Πατρός, λέγουσιν αυτό, ο πρώτος, λέγει αυτής ο Ιησούς, αμήν λέγω ημίν, ότι οι τελώνε και πόρνε προάγουσιν ημάς εις την βασιλεία του Θεού. Ήλθε γάρ προς ημάς Ιωάννης εν οδό δικαιοσύνης, και ουκ επιστεύσατε αυτό. Οι δε τελώνε και επόρνε επίστευσαν αυτό. Ημείς δε οι δόντες, ου μετεμελήθητε ύστερον, του πιστεύσε αυτό. Άλλην παραβολήν ακούσατε, άνθρωπος της οικοδεσπότης, ως της εφύτευσεν αμπελώνα και φραγμόν αυτό περιέτηκε, και όριξεν εν αυτολινό και οικοδόμησε πύργον, και εξέδετο αυτόν γεωργής και απεδίμησεν. Ότε δε ήγησεν ο καιρός των καρπών, απέστειλε τους δούλους αυτού προς τους γεωργούς, λαβήν τους καρπούς αυτού. Και λαβώντες οι γεωργοί τους δούλους αυτού, ον μεν έδιναν, ον δε απέκτηναν, ον δε ελιθοβόλησαν. Πάλιν απέστειλεν άλλους δούλους πλείονας των πρώτων, και επίσαν αυτοίς ως αυτός.
ημών η βασιλεία του Θεού και δοθήσετε ποιούντι τους καρπούς shall render him the fruits in their seasons. Jesus saith unto
to them, Did ye never read in the Scriptures, the stone which the builders rejected, the same is become the head of the corner. This is the Lord's doing, and it is marvelous in our eyes. Therefore I say unto you, the kingdom of God shall be taken from you. And
been beheaded for the Lord, who received 8th day circumcision. On this day our righteous father Martin of Thebes reposed in peace. Nurtured right, well to a good old age, O Martin, die and be added to the departed father. On this day the holy new high martyr Parthenius, Patriarch of Constantinople, received a martyric death by hanging in Constantinople in the year 1657. For Parthenius a twofold crown is woven, even as for a priest and for the Lord's athlete. On this day we commemorate our righteous father Zacharias the Hospitable, and Zacharias the pastor of the Key of Caves. On this day we commemorate the holy martyrs Stephen and Peter, who were martyred in Kazan. On Holy and Great Monday we make remembrance of blessed Joseph the All-Comely, and of the fig tree which was cursed and withered by the Lord. Prudent Joseph was seen to be a just ruler and a provider of wheat, O bounty of good things. Typifying by the fig tree the synagogue of the Hebrews, which was destitute of spiritual fruit, Christ withered it with a curse. Let us flee a like fate. By the intercessions of the all-comely Joseph, O Christ God, have mercy on us. Amen. Η Αγία και Μεγάλη Δευτέρα μνήαν ποιούμεθα του μακαρίου Ιωσήφ του Παγκάλου και της υπό του Κυρίου καταρρυθήσας και ξηρανθήσης ψυχής. Σόφρον Ιωσήφ, δίκαιος κράτορ όθη και σιτοδότης ο καλόν θυμονία. Την συναγωγήν σικήν Χριστός Εβραίων καρπών άμυρων πνευματικών εκδικάζων αρά ξηρένη εις πήγομεν το πάθος. Τες του Παγκάλου Ιωσήφ πρεσβείες Χριστέ ο Θεός, ελέησον ημάς. Αμήν. And
Glory to the
Young men and virgins
by not being enslaved unto the pleasures of the Egyptian woman whose